Από τα Χανιά γυρίζουμε ναι. Ηράκλειο. Mm-hmm. Λοιπόν, ένα από τα πιο σημαντικά χαρτοφυλάκια εδώ στο Δήμο Ηρακλείου είναι της πολεοδομίας. Και πολλοί κόσμοι μας ρωτάει τι γίνεται με το σχέδιο πόλης, με τις επεκτάσεις που είναι να γίνουν εδώ και πολλά χρόνια και δεκαετίες και έχουν μείνει στάσιμες και έχουν κολλήσει. Καλά, μας ρωτάει πάρα πολλά ο κόσμος. Να καλησπέρισουμε λοιπόν την κυρία Στέλλα Αρχοντάκη, αντιδήμαρχος χωροταξικού σχεδιασμού πολεοδομίας και δημοτικής περιουσίας. Θα σας ρωτήσουμε και για τη δημοτική περιουσία. Καλησπέρα σας. Ό,τι θέλετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που σας βλέπω. Και εμείς. Είμαστε τώρα όμοιροι ως Ηράκλειο με αυτό το θέμα, με τον πολεοδομικό. Είμαστε σε μια πολεοδομική ομοιρία, σωστά? Πάρα πολλά χρόνια. Για αρκετές πράξεις. Θέλω να πω όμως ότι εδώ φταίει πάρα πολύ η γραφειοκρατία. Φταίει ο συγκεντρωτισμός της πολιτείας που θέλει τις πράξεις να πηγαίνουν στο Υπουργείο για να εγκρίνονται και όχι περιφερειακά. Και γενικά η γραφειοκρατία που επικρατεί στην Ελλάδα. Mm-hmm. Να σας πω πάρα πολύ χαρακτηριστικά. Ένα σχέδιο πόλης που το ανακοίνησα την περίοδο 17-19 που ήμουν πάλι στην ίδια θέση, των Καμινίων. Mm-hmm. Η πρώτη πράξη ήταν το 1996. Η πρώτη αναθεώρηση το 2006 και το 2017 είπαμε να το συνεχίσουμε. Όμως, εντωμεταξύ έχει αλλάξει ο νόμος, έχει αλλάξει όλος ο οικισμός βέβαια, έχουν χτιστεί πάρα πολλά αυθαίρετα κτλ. Καταλαβαίνετε ότι είναι σαν να ξεκινούσαμε από την αρχή. Μπήκε όμως ένα καλό δρόμο. Να μου πείτε τώρα γιατί από το 96 δεν είχε τελειώσει μέχρι το 6, ας πούμε. Άντε μέχρι το 17 που θα έπρεπε να έχει τελειώσει, θα έχουμε πάει αλλού. Αλλάξαν οι νόμοι εντωμεταξύ, γιατί πρέπει να ελεγχθούν ρήγματα, ρέματα. Έχουν αλλάξει η απογραφή, γιατί ξέρετε ο κάθε μελετητής για την κάθε πολεοδομική ενότητα παίρνει απογραφικά στοιχεία. Βέβαια. Έχουν αλλάξει οι συσχετισμοί κοινοχρήστων πρασίνου επιφάνειας που πρέπει να δομηθεί και όπως καταλαβαίνετε αυτά πρέπει να ανατεθούν στις μελέτες, να ξαναρχίσουμε από την αρχή. Είναι μια πολύ χρονοβόρα διαδικασία. Κύριε Αρχοντάκη, να σας διακόψω, βεβαίως δεν φταίει πάντα οι νόμοι, οι αλλαγές. Φταίει και αυτό που είπατε, η έλλειψη προσωπικού και το γεγονός ότι όλα περνάνε κεντρικά. Ναι. Διότι έχω στο μυαλό μου και μια περίπτωση που με ενδιαφέρει και προσωπικά, της Άνω Αλικαρνασσού, το σχέδιο πόλης, τα ξέρετε. Αν δεν κάνω λάθος, εκεί πριν από κάτι χρόνια είχαν χαθεί και οι κούτες με τους φακέλους της πολεοδομικής μελέτης πάνω στο Υπουργείο, σωστά? Ναι, συμβαίνει και αυτό. Συμβαίνει και αυτό να χάνονται. Όμως θέλω να σας πω το εξής, ότι μέχρι το 2014 η πολεοδομία είχε 80 άτομα. Από το 2014 και μετά είχε 30. Μάλιστα. Με προοπτική να φύγουν ακόμα 5-6, αν δεν γίνει σύντομα οργανισμός να έρθει κόσμος ή να βγει η προκήρυξη που πιστεύω ότι θα βγει για 30 μηχανικούς τους οποίους έχει εγκρίνει από πέρυσι τους ενέκρινε αυτούς, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε πάρα πολύ εύκολα. Είναι πολλές φορές οι ενστάσεις που πρέπει να ελεγχθούν, οι αναρτήσεις, οι προθεσμίες, όλα αυτά πιστέψτε πάνε πολύ πίσω όλη τη διαδικασία. Γιατί στην Ελλάδα ερχόμαστε να πολεοδομήσουμε μία περιοχή όταν έχει χτιστεί σχεδόν ολόκληρη. Και με αποτέλεσμα να μην μπορούν να ανοιχτούν οι δρόμοι, να γίνουν οι σωστές ρημοτομήσεις, οι σωστοί χώροι πρασίνου, κοινοχρήστων, κοινοφελών και ό,τι άλλο προβλέπεται από τον νόμο, ενώ θα έπρεπε ή τα δίκτυα κοινής ωφέλειας. Ξέρετε, όταν χτίζει ο καθένας όπου νομίζει ή όπου έχει το οικόπεδό του, δεν είναι πολύ εύκολο να περάσουν τα δίκτυα κοινής ωφέλειας. Ένα τέτοιο θέμα ενδεχομένως να δημιουργηθεί στα Καμίνια με το σύστημα πυρόσβεσης. Ναι. Όταν οι δρόμοι είναι 3 μέτρων, που δεν μπορεί να περάσει, βέβαια υπάρχουν τεχνικοί μέθοδοι που μπορούν να το, με δεξαμενές, αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι μια πρόσθετη επιβάρυνση στη μελέτη. Την ίδια ώρα, βεβαίως, κυρία Αρχοντάκη, ο καθένας από εμάς έχει μια περιουσία κάπου και θέλει αυτή την περιουσία που έχει κάπου να την αξιοποιήσει. Και βεβαίως ξέρετε ότι ζούμε στην Κρήτη, όπου το να κάνω ένα κεραμίδι για τα παιδιά είναι θέσφατο. Λοιπόν, όταν οι διαδικασίες είναι από το 96 στο 2024 και ακόμα τίποτα, ο άλλος που το έχει το οικόπεδο θα χτίσει και δεν θα περιμένει κανένα. Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Έχουμε και μία εξάρτηση βέβαια με την ιδιοκτησία, τη δική μας,
που ενδεχομένως σε άλλα κράτη να μην υπάρχει, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτή είναι η κοινωνία μας, αυτή είναι η ζωή μας, αυτή είναι η νοοτροπία μας, πρέπει να το ακολουθήσουμε. Αυτό που πρέπει να γίνει, και δεν θα σας πω τώρα γιατί υπάρχει κάτι άλλο που βοηθάει στην εξέλιξη, πρέπει πρώτα να γίνουν τα οικοδομικά τετράγωνα, να γίνει πολεοδομική μελέτη και στη συνέχεια να δώσουμε τα οικόπεδα, όπως γίνεται στους συνεταιρισμούς, ας πούμε, ένα τέτοιο. Μία αδόμητη περιοχή, να χαραχτούν οι δρόμοι, τα κοινόχρηστα, τα κοινοφελή τα λοιπά, και να αποδοθούν τα οικόπεδα με την τελική τους μορφή. Σε αυτό θα σας προλάβω τώρα, είμαι σίγουρη ότι θα με ρωτούσατε, αλλά θα σας προλάβω. Θα βοηθήσει το τοπικό πολεοδομικό σχέδιο, το οποίο εκπονείται αυτή την εποχή. Είναι μια σωστή κίνηση, θα έλεγα, της πολιτείας, η οποία αναλαμβάνει εκείνη, το Υπουργείο δηλαδή, σε συνεργασία με το Τεχνικό Επιμελητήριο. Το Ηράκλειο είναι μία από τις πρώτες πόλεις που μπήκαν σε αυτή τη διαδικασία. Όταν λέμε τοπικό πολεοδομικό για το Ηράκλειο, κυρία Χοντάκη, για πόση έκταση? Ολόκληρη τη δημοτική ενότητα, εντός και εκτός σχεδίου. Ολόκληρη τη δημοτική ενότητα. Και τους γύρω, τα γύρω χωριά, δηλαδή, και τότε. Όλες τις κοινότητες που υπάγονται στην δημοτική ενότητα του Ηρακλείου. Αυτή η σύμβαση μεταξύ του Δήμου και του Αναδόχου υπογράφηκε τον Αύγουστο του 2023. Και επίσης ένα άλλο καλό σε αυτό είναι ότι είναι πολύ κλειστές προθεσμίες. Δηλαδή τον Αύγουστο του 2025 πρέπει να έχει παραδοθεί. Το τοπικό πολεοδομικό βοηθάει πάρα πολύ, γιατί ελέγχει, είναι μια ολοκληρωμένη, ας πούμε, μελέτη χωροταξίας σε ολόκληρη τη δημοτική ενότητα, όπου έτσι καθορίζονται όροι δόμησης, καθορίζονται χρήσεις γης, καθορίζονται βιοτεχνικές περιοχές, περιοχές μεγάλων επενδύσεων, κατηγοριοποιείται το οδικό δίκτυο, εθνικές, επαρχιακοί, αγροτικοί δρόμοι, καταργείται το γενικό πολεοδομικό σχέδιο που ήταν μία έκταση γύρω από ένα οικιστικό σύνολο, όπου θα γινόταν η μελλοντική επέκταση. Το γούπου σου. Αυτό που λέμε το γούπου σου. Πολύ σωστά. Αυτά όλα ενοποιούνται και υπάρχει μια, αυτό που σας λέω έτσι, μια ολοκληρωμένη εικόνα της δημοτικής ενότητας. Θεωρούμε ότι έτσι μπορεί να αποφευχθεί ή να περιοριστεί ή να... Ό,τι γίνει, τέλος πάντων, θα μας δείξει το αποτέλεσμα, λοιπόν, εκτός σχεδίου δόμηση. Εδώ ο κόσμος μας στέλνει και μηνύματα, μας ρωτάει, να σας ρωτήσουμε δηλαδή κατά βάση, τι γίνεται με τις πολεοδομικές μελέτες, περιοχές Κορακοβούνη, Αγία Ειρήνη, Αφιθέα, αυτές τις περιοχές. Λοιπόν, πού βρισκόμαστε, λέει, κύριε Κουλάκη, τι γίνεται? Είμαστε σε ένα καλό δρόμο, γιατί έχουν προχωρήσει αυτές οι μελέτες, η Αμφιθέα, το Κορακοβούνι, ο Μεσακατσαμπάς, ο Αγιάννης ο Χωστός, που και εκεί υπάρχουν πολλά θέματα. Ότι απλώνεται το Ηράκλειο, το βλέπετε ότι απλώνεται. Κάθε μέρα είναι και πιο μεγάλο. Βέβαια, βέβαια, ναι, έχετε δίκιο. Το Υπουργείο απευθύνθηκε στην περιφέρεια εδώ για την απόσταση που μπορεί να έχει η γραμμή της πολεοδομικής ενότητας από το ΒΟΑΚ. Έχουν σταλεί οι απαντήσεις. Και περιμένουμε να πάμε στο επόμενο στάδιο. Θα γίνουν οι αναρτήσεις και νομίζω ότι θα προχωρήσουμε. Ωραία. Άλλο σημείο. Εγώ τώρα θα ρωτήσω σημείο-σημείο. ΤΕΙΕ Σταυρωμένος. Είναι αυτή η περιοχή. ΤΕΙΕ Σταυρωμένος. Έχει επιστρέψει από το Υπουργείο. Ναι. Θέλετε να σας πω πότε προκηρύχθηκε αυτή? Το 1995. Ωραία. Πρέπει έχει να επαναπροκύρει. Για γέλια, για κλάματα. Ναι. Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Έχει επιστρέψει από το Υπουργείο. Έκλεισε η σύμβαση. Πρέπει να επαναπροκηρυχθεί. Είναι μια πολύ μεγάλη πολεοδομική ενότητα. Επειδή όμως είναι στις προτεραιότητες αυτής της δημοτικής αρχής, τα σχέδια πόλης, όπως καταλαβαίνετε, κάθε δημοτική αρχή που έρχεται και βλέπει ένα όγκο δουλειάς, θέλει να τον προχωρήσει. Yeah. Το θέμα είναι πώς θα τον προχωρήσει, με ποιο προσωπικό, με ποια χρηματοδοτικά εργαλεία, με ποια νομοθεσία, που αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο, με ποια νομοθεσία. Τώρα έχει αναλάβει η περιφέρεια, δίνει το Υπουργείο στις περιφέρειες τα ρήγματα, τα ρέματα, γιατί ξέρετε οι περιοχές μας και μετά τους σεισμούς αυτές οι μελέτες επικαιροποιούνται, έτσι, ανάλογα με τους σεισμούς και τα ρήγματα κτλ. Έχει αναλάβει η περιφέρεια, νομίζω ότι θα έχουμε και εκεί μια καλή εξέλιξη.
Ελπίζω. Ναι. Είμαστε σε μια περιοχή που έχει και πολλά αυθαίρετα και πολλά ρέματα, ναι, και γιατί, πολλά ρήγματα. Κυρία Καρζωτάκη, δεν είναι υποχρεωτικό, δεν είναι απαγορευτικό μάλλον να χτίζεις δίπλα σε ένα ρέμα ή πάνω σε ένα ρήγμα. Απλά πρέπει να έχεις διαφορετικούς όρους δόμησης και στατικά. Και τα στατικά να είναι διαφορετικά, έτσι ώστε να αντέχουν οι αποστάσεις από τα ρέματα, ανάλογα με τους όγκους που κατεβαίνουν. Είχαμε ρέματα που δεν ήταν ενεργά, αλλά τώρα είναι. Ναι, γιατί βρέσει καταρρακτοδός, γιατί κατεβάζουν απότομα. Έχουμε ρήγματα που ενδεχομένως δεν είμαι τεχνικός να ξέρω λεπτομέρειες, αλλά έχουμε ρήγματα που έχουν ενεργοποιηθεί, άρα πρέπει να έχουμε μια άλλη αντιμετώπιση. Ωραία, εγώ σας πάω τώρα και λίγο ανατολικά. Άνω Αλικαρνασσό θα το ξαναπώ, έχει νόμι φορτικός. Η Άνω Αλικαρνασσό θα είμαστε, αυτή είναι από το 83. Α, ωραία. Θα προχωρήσουμε. Θα προχωρήσουμε όμως, έχουμε, γιατί ήρθαν τα ρήγματα εκεί, έχουμε μιλήσει με το μελετητή, θα προσπαθήσουμε και προς εκείνη την κατεύθυνση. Και στα ανατολικά να μείνουμε, μεγάλο στοίχημα, αυτό είναι κάτι καινούριο ουσιαστικά, δεν είναι από τα παλιά κολλημένα, είναι αυτή. Στον Καρτερό, το μεγάλο στοίχημα είναι η πολεοδόμηση που έχετε για τα πρώην στρατόπεδα στην ευρύτερη περιοχή. Ναι. Σωστά, είναι μεγάλο στοίχημα αυτό. Αυτό θα σας πω ότι είναι στην καλύτερη φάση, θα έλεγα, γιατί υπήρχε από το 10 από το Δήμο Αλικαρνασσού η πολεοδομική μελέτη, είχε ξεκινήσει. Την πρώτη θητεία που ήμουν στη δημοτική περιουσία και στην αγωνία να ψάχνουμε να βρούμε χώρους για σχολεία, πήρα την πληροφόρηση ότι μα εκεί έχει ξεκινήσει η πολεοδόμηση. Έτσι ασχοληθήκαμε τότε με τα στρατόπεδα, φέραμε στην επιφάνεια όλη την πολεοδομική μελέτη, συνεννοηθήκαμε με το ΤΕΘΑ, είναι το Ταμείο Στρατού που είναι ιδιοκτήτης αυτής της έκτασης. Έδειξαν και αυτοί μια καλή, συνεργαστήκαμε πάρα πολύ καλά. Έχει τελειώσει η πολεοδομική μελέτη, είναι στο Υπουργείο αυτή τη στιγμή. Έχω μιλήσει με τον στρατηγό, ένα βαθμοφόρο, εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρω και τους βαθμούς, να ενδιαφερθούν, επειδή είναι στο Υπουργείο, αυτή είναι λίγο πιο κοντά, οπότε θα μπορούν λίγο να πάμε παρακάτω. Σε αυτή τη συμφωνία με τα στρατόπεδα, μας δόθηκαν τα 14 στρέμματα που είπαμε να είναι μια προκαταβολή της εισφοράς στο σε γη. Που στήσαμε το νηπιαγωγείο. Έχει υποσχεθεί η περιφέρεια έτσι λίγο να συνδράμει, να στήσουμε το δημοτικό και προβλέπεται το μουσικό, το καλλιτεχνικό. Το καλλιτεχνικό. Γιατί το μουσικό πάει στο στρατόπεδο για κουμάκι. Το καλλιτεχνικό, το οποίο το καλλιτεχνικό είναι σε άθλια κατάσταση. Ναι, έχετε πάρα πολύ δίκιο. Αυτά όμως τα δύο σχολεία, ξέρετε, τα τοποθετήσαμε και εκεί, γιατί είναι σχολεία που δεν πηγαίνουν παιδιά μόνο της περιοχής, είναι παιδιά από όλο το νομό. Yeah. Άρα ήταν και καλύτερο να είναι εκτός πόλεως, γιατί έχουν και ειδικό κτηριολογικό. Mm-hmm. Μεγάλες αίθουσες, αμφιθέατρα, μικρές αίθουσες χορού, έχουν διάφορα, οπότε έχουν ένα πολύ ειδικό κτηριολογικό. Είμαστε σε αυτή τη φάση, είναι στο Υπουργείο για τις τελευταίες λεπτομέρειες. Μάλιστα. Λοιπόν, η ανάκριση για το σχέδιο πόλης τελείωσε. Να ρωτήσουμε και για τη δημοτική περιουσία. Θα σας πω ότι προσπαθούμε να προχωρήσω, όμως θα σας πω εγώ. Το σκαλάνι και τις βασιλιές. Το σκαλάνι και τις βασιλιές, σας ενδιαφέρει και αυτό. Βέβαια. Στις βασιλιές, ας πούμε, με το να μην έχει τελειώσει από το Υπουργείο, ήρθαν τα ρήγματα. Πρέπει να ελεγχθούν τα ρήγματα. Ευτυχώς έχουν ελεγχθεί, οπότε θα δούμε πώς θα πάει παραπέρα. Ναι, βέβαια, γιατί υπάρχει το ρήγμα εκεί που πρέπει να δούμε τι γίνεται. Βέβαια. Και στο Ηράκλειο μέσα έχουμε ρήγματα. Αυτά είναι στον τόπο που κατοικούμε, δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Απλά πρέπει να προσέχουμε και να είμαστε σύμφωνοι με τους κανόνες της επιστήμης και της τεχνικής που θα αποτρέψουν ένα κακό ενδεχόμενο. Περιουσία έχει ο Δήμος Ηρακλείου. Κυρία Καρζωτάκη, έχει αρκετή περιουσία ο Δήμος Ηρακλείου, αλλά με πολλά προβλήματα. Μας αποφέρει χρήματα, βάζει. Κοιτάξτε. Βάζει ό,τι κάτι στο ταμείο ή τζάμπα την έχουμε. Θα σας πω. Ό,τι μπορεί να ενοικιαστεί ή να ιδιοχρησιμοποιηθεί, αυτή τη στιγμή είναι είτε ενοικιασμένο είτε ιδιοχρησιμοποιούμενο. Έχουμε. Το μεγάλο πρόβλημα είναι των ακινήτων της Αλικαρνασσού, τα οποία ήταν τα παλιά κληροτεμάχια που είχαν παραχωρηθεί στην κοινότητα των προσφύγων τότε. Εκεί όμως τώρα έχετε κάνει και τις ρυθμίσεις που κατά περίπτωση νομίζω διευθετείτε, κύριε Αυτό, όχι, αυτά που διευθετούνται τώρα και υπογράφονται τα συμβόλαια ήταν με ένα νόμο του 90.
ή του 92, δεν θυμάμαι ακριβώς, που ίσχυσε όμως για 2 χρόνια για αυτούς που έχουν αποπληρώσει, γιατί ναι. μπήκε ένα τίμημα τότε, να αποπληρώσουν και να τους μεταβιβαστεί το οικόπεδο, με δεδομένο βέβαια ότι τα σπίτια τα είχαν χτίσει οι ίδιοι και είχαν κατοικήσει τότε που ήρθαν άστεγοι χωριστέγοι στο Ηράκλειο. Και... Λοιπόν, να σας πω κάτι. Θα πούμε για τη δημοτική περιουσία. Μείνετε μαζί μας. Θα συνεχίσουμε έτσι 5 λεπτάκια για στο επόμενο μέρος μετά τις διαφημίσεις, γιατί έχετε διαφημιστικό διάλειμμα και πρέπει να πάμε. Την αφήνει, θα εδώ, θα σε εξετάσει. Δεν υπάρχει. Όχι, 5 λεπτάκια θα κρατήσουμε στο επόμενο μέρος. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε, η ώρα είναι 7, Κρήτη σήμερα, μέρος τρίτο. Συνεχίζουμε την ανάκριση, τη συζήτηση, με την κυρία Στέλλα Αρχοντάκη, αντιδήμαρχος χωροταξικού σχεδιασμού, πολεοδομίας και δημοτικής περιουσίας. Mm. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται μέρη με τις οικοδομικές άδειες, τι γίνεται με την πολεοδομία. Όπως ξέρετε, εξυπηρετούμε το μεγαλύτερο μέρος του νομού. Τον τελευταίο καιρό έχουν κατατεθεί πάρα πολλές άδειες, ναι μεν ηλεκτρονικά, αλλά ελέγχονται και κυρίως αφορούν τα κατά παρέκκληση ακίνητα λόγω της του νόμου. Όμως είμαστε σε ένα πολύ καλό σημείο. Για πόσες άδειες μιλάμε? Μιλάμε τώρα για 220 άδειες μόνο που ελέγχονται τώρα, ενώ 823 έχουν δοθεί παρατηρήσεις στους μηχανικούς, όλες οι άλλες έχουν... 823 είναι με παρατηρήσεις. Είναι με παρατηρήσεις. Άρα 220, βέβαια. Οι 220 ελέγχονται. Μετά από τις παρατηρήσεις, ναι, θα επιστρέψουν. Αν στη συγκεκριμένη παρατήρηση που έχει κάθε άδεια, πειθαρχήσει ο μηχανικός, είναι έτοιμη να κλείσει ο φάκελος. Πόσους υπαλλήλους έχει η πολεοδομία, μας είπατε νωρίτερα? Καμιά 30. Όλοι μαζί, 30. Ναι, τα οκτάμινα, ξέρετε, τα οκτάμινα που έρχονται, κάποια από τα παιδιά πραγματικά είναι πάρα πολύ καλά και πολύ γρήγορα μπαίνουν στο πνεύμα και δυστυχώς κάποιους από αυτούς τους χάνομαι με τη λήξη του οκταμίνου, παρόλο που τον τελευταίο καιρό, όπως ξέρετε, είχαν παραταθεί οι συμβάσεις τους. Είμαστε πολεοδομία και δεν έχουμε πολεοδόμο. Δεν έχουμε ειδικό για τον έλεγχο ρηγμάτων. Χρειάζεται, αυτή είναι πια ειδικότητες. Δεν είναι τόσο απλό ένας μηχανικός να κάνει ένα έλεγχο. Δεν έχουμε μηχανικούς ειδικευμένους που θα μπορούν, ας πούμε, να κάνουν έρευνα στα σχολεία. Πολύ σημαντικό θέμα. Βέβαια, αυτά και το Υπουργείο που είχε εξαγγείλει μία τέτοια έρευνα σχετικά με τα δημόσια κτίρια και τα λοιπά μελέτη. Το θυμόμαστε αυτό. Ναι. Δεν έχει συνεχίσει, εγώ τουλάχιστον δεν ξέρω να έχουμε κάτι νεότερο. Χρειάζεται ειδικότητα μηχανικού σε αυτό και κάποια μηχανήματα. Εμείς δεν τα έχουμε στην πολεοδομία. Θα σας πω κάτι πολύ απλό. Χθες, ας πούμε, για να δείτε ότι αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι αλλάζουν και οι νόμοι, και η νομοθεσία και όλα αυτά και οι εποχές. Ένα δέντρο στα καμίνια παρουσίασε κάποιο θέμα. Ναι. Επειδή έχουμε αυτό το τραγικό, πολύ κακό και τραγικό προηγούμενο, πήραμε ρεζιστογράφο που μπορέσαμε να το ελέγξουμε άμεσα. Προηγούμενα δεν τον είχαμε. Να. Μετά το δέντρο αναγκαστήκαμε να τον πάρουμε. Δεν ξέρω πόσο αποτελεσματικός είναι. Εν πάση περιπτώσει, αλλά όμως, τον έχετε όμως. Είναι αυτό, κάτι τώρα ο Δήμος το έχει για να παρέμβει άμεσα. Δεν έχουμε το. Είμαστε μια μικρή. Και εξυπηρετεί η πολεοδομία του Δήμου Ηρακλείου και άλλες περιοχές και άλλους Δήμους, έτσι. Εξυπηρετεί σχεδόν ολόκληρο το νομό. Το Καστέλι, ας πούμε, έχει μία υπάλληλο. Ο Δήμος Ιωσονίου μας έχει διαθέσει μία υπάλληλο και ο Δήμος Γαζίου άλλη μία. Uh-huh. Αλλά καταλαβαίνετε ότι ο όγκος των αδειών στο Δήμο Ιωσονίου είναι μεγάλος. Δεν εξυπηρετείται από μία υπάλληλο. Και 2 υπάλληλοι δικοί μας που ελέγχουν τις άδειες. Καταλαβαίνετε, δύο στο Ηράκλειο. Δηλαδή έχουν 100 άδειες, 100 και κάτι άδειες. Ναι, υπάρχει μία η τέταρτη έφυση, υπάρχει μία τρίτη τώρα, η οποία θα φύγει τέλος του χρόνου υπάλληλος. Είναι ζωτική σημασία να υπάρξει ανανέωση του προσωπικού. Και μπορεί να λέμε ότι γίνονται ηλεκτρονικά και κατατίθενται, αλλά ένας έλεγχος, ο έλεγχος γίνεται. Και ξέρετε, τώρα είναι και λεπτομέρειες. Έτσι πρέπει να ελεγχθούν τα στατικά, τα ηλεκτρομηχανολογικά, οι τίτλοι κτίσης, αυτά. Δεν ήταν παλιότερα, ήταν πολύ διαφορετικά. Πρέπει να μπούμε σε αυτό που σημαίνει ότι πρέπει να προσλάβουμε υπαλλήλους ειδικευμένους, μηχανικούς, τοπογράφους. Και κανένα πολεοδόμο. Κανένα πολεοδόμο, χωροτάξη, αυτό δεν το βλέπω γιατί είναι λύζοι και δεν θα θέλουν να έρθουν στο Δήμο.
Μάλιστα. Δεν το βλέπω εύκολο, μακάρι, μακάρι να βλέπω. Λοιπόν, έχουμε αφήσει σε κρεμότητα πολλά θέματα, κύριε Αρχοντάκη, το καταλαβαίνετε αυτό. Α, γιατί η δημοτική περιουσία μόνο, επειδή ξεκινήσατε με αυτό, να σας πω ότι ο Δήμος όπου έχει ακίνητο, είτε το χρησιμοποιεί, είτε το ενοικιάζει, είτε το ιδιοχρησιμοποιεί. Νομίζω ότι τώρα με το κτηματολόγιο όμως αναδεικνύονται πάρα πολλά προβλήματα του παρελθόντος. Ελπίζω με κάποια νομοθετική ρύθμιση, προσπαθούμε σε αυτή την κατεύθυνση, να λυθούν. Για άμεσα δεν θα το έλεγα. Στο ούτε μακρινό μπορώ, μέλλον το βλέπουμε. Στο άμεσο μέλλον. Άμα φανταστούμε στο άμεσο μέλλον. Ναι, ναι, αν πάει και αυτό σαν το τοπικό, όπως το λένε, της Αλικαρνασσού που βγήκε το 83 και το γυρίσαμε πίσω. Δεν το λες και με πονάς. Δεν έχω καμία ελπίδα. Το Ατσαλένιο, η πρώτη πράξη που έγινε μετά τον νόμο του Τρίτσι, τώρα τον λέμε νόμο του Τρίτσι το 1937, ναι, ήταν η μία του 90, με πάρα πολλά προβλήματα, με πάρα πολλά θέματα. Ακόμα αυτή η πράξη τροποποιείται και διορθώνεται. Σε σχέση με ονόματα, με ιδιοκτησίες, με όλα αυτά, τόσο γρήγορα. Πάρα πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε. Εμείς θα τα πούμε πολύ πιο σύντομα πάντως, το ξέρετε. Δεν λειτουργούμε με αυτούς τους ρυθμούς εμείς, επειδή έχουμε θέματα. Το ξέρω, το ξέρω. Στη διάθεσή σας. Το είπε και η Μέρη, έχουμε αφήσει σε κρεμότητα την κουβέντα και για κάποια κτίρια που είναι του Δήμου και έχετε πολλά σχέδια, αλλά θα τα πούμε στο επόμενο ραντεβού, κυρία Αρχοντάκη. Στη διάθεσή σας, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε πολύ.